Καλημέρα κύριε Καμπουρίδη. Καλημέρα κύριε Σαχίνη. Και ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτή τη νέα συνάντηση στο σπίτι της Τουρκίας του Ερντογάν με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Γιατί από σήμερα ακούω για τον οδικό χάρτη που μπήκε μπροστά. Μπορεί να είναι μακρύς ο δρόμος για τη Χάγη, αλλά είμαστε σε άλλο mood, σε άλλο κλίμα. Πώς τα βλέπετε όλα αυτά? Νομίζω ότι εντάξει, δεν μπορεί να περιμένει κάποιος σε μια συνάντηση των δύο ηγετών υπό την αιγίδα, στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Νομίζω ότι μιλάμε μόνο για ευχολόγια, θετικό κλίμα. Βλέπω σήμερα είναι δεύτερο-τρίτο θέμα στο τουρκικό τύπο αυτή η συνάντηση. Πρώτο είναι το Καραμπάχ και δεύτερο είναι η συνάντηση Ερντογάν με τον Νετανιάχου. Το θετικό κλίμα, ευχολόγια, ο δικός χάρτης. Η Τουρκία, κύριε Σαχίνη, η μεγάλη εικόνα είναι ότι η Τουρκία κερδίζει την καλή μας μαρτυρία, που δείχνει προς τη Δύση αποφεύγουν εντάσεις παραβατικής συμπεριφοράς στο Αιγαίο για τα F-16, όπως επίσης για το θέμα της επικαιροποίησης της Ελληνικής Ένωσης και συμφωνία για άρση της βίζας. Εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι, είμαστε αντικείμενο μπορώ να πω, φυσικά και είμαστε υπέρ του διαλόγου. Δεν θέλουμε καμία ένταση, δεν θέλουμε πόλεμο, καμία χώρα δεν το θέλει. Από το περσινό εκείνο συγκρουσιακό κλίμα ήρθαμε στο πεδίο του διαλόγου και είναι θεμητό. Όμως βλέπουμε ότι η Τουρκία, λειτουργώντας τυχοδιοπτικά, κερδίζει την καλή μαρτυρία, δείχνει προς την Δύση ότι κοιτάξτε, εγώ λύνω τα θέματα με την Ελλάδα, επιλύω στο τραπέζι. Όμως βλέποντας Τούρκους αναλυτές, οι οποίοι είναι τα παπαγαλάκια του Ερντογάν, που αυτοί που πέρσι μας λέγανε, διαφημίζανε στις εκπομπές κάθε βράδυ στην τηλεόραση, οι γνωστοί αναλυτές, ακαδημαϊκοί, πρώην στρατιωτικοί και πολιτικοί, ότι θα έρθουμε ένα βράδυ, κάνανε επίδειξη ισχύως με τον Ταϊφούν κτλ. Είναι αυτοί οι οποίοι λένε είμαστε επιφυλακτικοί, η Ελλάδα θέλει να κερδίσει χρόνο, και νομίζω αυτοί εκφράζουν τις μύχες σκέψεις του Ερντογάν, που και ο Ερντογάν ξέρει πολύ καλά ότι δεν μπορεί να οδηγηθεί πουθενά αυτό. Εξάλλου και ο κύριος Πρωθυπουργός μας είπε ότι έχουμε διαφορές, κάπου είπε και εδαφικές, αλλά τέλος πάντων το προσπερνάω, έχουμε διαφορές, αλλά μπορούμε να πάμε να συμφωνήσουμε σε άλλα πεδία. Μα οι Τούρκοι θέλουν το πρώτο, δεν θέλουν τα άλλα πεδία. Καταλάβατε, οι Τούρκοι θέλουν την ουσία, αυτό που λέμε εμείς ότι διαφωνούμε και μπορούμε να πάμε αλλού γιατί αυτά δεν μπορούμε να τα επιλύσουμε. Μα οι Τούρκοι επιμένουν σε αυτά που εμείς λέμε ότι δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε. Εκεί θέλουν οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι λοιπόν, για να καταλήξω, θα φανεί το σημείο καμπής, οι πραγματικές προθέσεις των Τούρκων θα φανούν, πιστεύω, όταν θα βγει η απόφαση για τα F-16. Εάν είναι αρνητική, νομίζω θα αλλάξουν τα πάντα στα ελληνοτουρκικά. Ξέρετε, χθες την ώρα που έκανε τη δήλωση μετά το πέρας συνάντησης με τον Τούρκο πρόεδρο, Έλληνας πρωθυπουργός, παραβιάσεις είχαμε του Εθνικού Εναέριου Χώρου. Από δύο ETR και μάλιστα, από ένα ελικόπτερο στη Λίμνο. Άρα δεν το έχουν σε δύσκολο. Και θέλω να μου πείτε, δεν είναι κρίσιμη και η ορολογία που χρησιμοποιούμε, ιδίως όταν οι συναντήσεις γίνονται σε κοινή θέα και διεθνών παραγόντων? Θέλω να πω, είναι θαλάσσιες ζώνες η διαφορά? Η διαφορά είναι οι θαλάσσιες ζώνες ή η διαφορά είναι η οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας ΑΟΣ? Γιατί θαλάσσιες ζώνες, το έχουμε ξανασυζητήσει, είναι και τα χωρικά ύδατα, είναι και η συνορεύουσα. Όταν πήγε ο κύριος Γεραπετρίδης, ο Υπουργός Εξωτερικών, αν θυμάμαι 5 Σεπτεμβρίου στην Άγκυρα, ο Φιντάν έδειξε στην κοινή συνέντευξη τύπου ότι η ατζέντα είναι μεγαλύτερη. Και είπε ότι συμφωνήσαμε να συζητήσουμε ανεφόρον. Μα εμείς ο μόνος όρος που θέταμε ήταν ο όρος ότι συζητάμε ένα θέμα. Ο θαλασσίων ζωνών ξεκίνησε ως υφαλοκρηπίδα, αν θυμάστε, την δεκαετία, μπήκε ο όρος ΑΟΣ και τώρα μιλάμε για θαλάσσιες ζώνες. Οι θαλάσσιες ζώνες περιλαμβάνουν και τα χωρικά ύδατα και συμπαρισχύουν και άλλα. Δηλαδή, είναι θαλάσσια ζώνη το θέμα της δικαιοδοσίας έρευνας διάσωσης που οι Τούρκοι θέλουν στον 25ο, στο μέσο του Αιγαίου. Όταν λέμε θαλάσσιες ζώνες, αμέσως κρύβει μέσα και διεύρυνση όλων αυτών των διεκδικήσεων. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ο Φιντάν, στη συνάντηση με Γεραπετρίτη, μιλήσαμε και τα δικαιώματα των ομογενών μας. Κάποιοι το πανηγύρισαν στην Ελλάδα επειδή δεν είπε των Τούρκων. Δεν νομίζω ότι το σημαντικό ήταν αυτό. Το σημαντικό ήταν το χωρίς όρους και η διεύρυνση της ατζέντας. Είναι μια μεγάλη γκάμα θεμάτων, στην οποία εμείς λέμε εντάξει, μπορεί να διαφωνούμε σε αυτό, αλλά μπορεί να πάμε στα άλλα. Μεταναστευτικό κτλ. Θέματα κλιματικής
κρίσης και ξέρω εγώ. Νομίζω ότι παίζουμε με τις λέξεις. Το θετικό κλίμα έχει μια περίοδο που τελειώνει. Θα φτάσουμε σε ένα σημείο λήξης και εκεί θα δούμε την πραγματική Τουρκία. Και επίσης η Τουρκία εκμεταλλεύεται στη βάση αυτή, βλέποντας η Ελλάδα, αν και τελευταία βλέπουμε κάποιες αλλαγές στις δηλώσεις των Ελλήνων πολιτικών, η Ελλάδα έδειξε μια διάθεση να πεμπλέξει το Κυπριακό. Ναι. Μα ούτε χθες έγινε νήξη στο επίσημο τουλάχιστον σκέλος, και ενώ ο Ερντογάν είχε επαναφέρει την περσινή του ομιλία και προχθές στην έδρα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για δύο χωριστά κράτη στην Κύπρο. Τέλος. Αυτό που διαφημίζουν οι Τούρκοι, κύριε Σαχίνη, είναι, βλέπω δύο μέρες τώρα, στην ομιλία του Ερντογάν, το πρώτο αυτό, ότι ζήτησε αναγνώριση από όλες τις χώρες του ψευδοκράτους, και το δεύτερο, τα δικά του τα μεγαλοειδιαστικά, ότι ο κόσμος είναι μεγαλύτερος από πέντε, ενώ από τα πέντε μόνιμα μέλη θα πρέπει να υπάρχουν περισσότερα, και αυτά τα δικά του περί ισλαμοφοβίας και τα λοιπά. Δηλαδή επανέλαβε ο Ερντογάν ότι εμείς στο θέμα του Κυπριακού έχουμε τη σκληρή στάση των δύο ανεξαρτήτων κρατών, και νομίζω ότι και η μεγάλη εικόνα στην Πύλα, γιατί κάποιοι ερμήνευσαν τα γεγονότα στην Πύλα με μια, πιστεύω, μοιοπική αίσθηση, το είδαν καθαρά ότι φτιάχνει ένα δρόμο για να προωθεί πιο εύκολα τις εφεδρίες, το πυροβολικό κτλ. Εγώ στρατιωτικός είμαι, αλλά νομίζω αυτό είναι μια μικρή, πώς το πω, μια κοντόφθαλμη ερμηνεία. Εγώ, βλέποντας το τι λένε οι Τούρκοι ειδικοί στο θέμα, οι Τούρκοι δεν, τα γεγονότα στην Πύλα που έγιναν μία ημέρα αμέσως μετά την παράταση του εισάρτησης του εμπάργου του Αμερικανικού έναντι της Κύπρου για στρατιωτικό εξοπλισμό, έγιναν, επαναλαμβάνω, μία μέρα μετά σαν αντίδραση, ήταν η αφορμή. Αυτό που κάναν στην Πύλα είναι, δείχνουν ότι εμείς σε μία περιοχή όπου πλέον είναι ξεκαθαρισμένο ότι έχουμε δύο ανεξάρτητα κράτη, το βόρειο και το νότιο, δεν θέλουμε ειρηνευτική δύναμη. Αυτό είναι. Οι Τούρκοι πιέζουν να φύγει η ειρηνευτική δύναμη από εκεί, γιατί πλέον δεν υπάρχει διαφορά. Έχουμε δύο ανεξάρτητα κράτη και δεν έχει λόγο να υπάρχει ειρηνευτική δύναμη. Νομίζω τα γεγονότα στην Πύλα αυτό δείχνουν. Για μένα αυτή είναι μια μεγάλη πολιτική εικόνα. Νομίζω ότι καλά κάνατε και το φέρνετε έτσι δημόσια. Αυτή είναι ίσως μια πολύ πιο ορθή προσέγγιση και δείχνει και μεγάλο κάδρο, και καλά κάνετε. Θέλω να κλείσω αυτό το κεφάλαιο, δεν τα αφήσω έτσι, το είπατε, με συγχωρείτε. Οι δημοσιογράφοι και ιδίως οι Αμερικανοί δημοσιογράφοι που ασχολούνται με ζητήματα εξωτερικής πολιτικής και δουλεύουν σε μέσα κολοσσούς όπως το CNN, δεν κάνουν τυχαία διατυπώσεις και ερωτήσεις, δεν τους κατέβει και δεν, είναι προετοιμασμένοι, και πολλές φορές έχουν και briefing για το τι θα ρωτήσουν. Όταν έχεις τον Έλληνα Πρωθυπουργό απέναντί σου 8,5 λεπτά και λες εσύ στον εσύ λες, ο δημοσιογράφος, ο Quest, λες, έχω την αίσθηση ότι είστε μια χαρά μεταξύ σας, εννοεί τον Ερντογάν, στο βαθμό που δεν αγγίζετε τα δύσκολα ζητήματα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Και υπάρχει μια ευρεία σειρά ζητημάτων που μπορείτε να συνεργαστείτε. Μετανάστευση, κλιματική αλλαγή. Ωστόσο, λέει ο κ. Quest, οι εδαφικές δυσκολίες είναι πάντοτε στη βάση της σχέσης σας. Και απαντά ο Πρωθυπουργός. Ναι, αυτές, εννοεί δηλαδή τις εδαφικές δυσκολίες, είναι μακροχρόνιες δυσκολίες και αναγνωρίζουμε ότι έχουμε μια μείζωνα εκκρεμή διαφορά με την Τουρκία. Δηλαδή, τον προσδιορισμό των θαλασσίων ζωνών μας, άρα όχι φαλοκρηπιδαός μόνο, στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Και έχοντας πει αυτό, προσθέτει και την εξής επίμαχη φράση. Επομένως, ακόμη και αν μπορούμε να συμφωνούμε ότι διαφωνούμε στα βασικά ζητήματα, αναφορικά με τις εδαφικές διεκδικήσεις, territorial claims, αυτό λέξη, μπορούμε ωστόσο να έχουμε μια ανοιχτή πόρτα συνεργασίας. Με συγχωρείτε, εάν δεν έχουμε αντιληφθεί το δόκανο που έχει στήσει, γιατί ο δημοσιογράφος κάνει τη δουλειά του, να πούμε ότι παραδρομής, δεν το καταλάβαμε. Εάν όμως το έχουμε αντιληφθεί, γιατί η επίταση στην απάντηση άλλο δείχνει, τι συμβαίνει εδώ, έχουμε και εδαφικό θέμα. Κοιτάξτε, το θέμα, τα χωρικά είδα είναι γνωστό ότι είναι κυριαρχία. Κυριαρχικό δικαίωμα είναι η ΑΟΣ και η φαλοκρηπίδα. Όταν εσύ λες ότι υπάρχει και εδαφικό θέμα, εδώ πέραν από την ερμηνεία ως κυριαρχία των χωρικών υδάτων, το έδαφος είναι ground, είναι έδαφος. Άρα μιλάμε
ότι παραδέχεσαι ότι υπάρχει και θέμα εδαφικής κυριαρχίας, το γνωστό θέμα των Τούρκων με τα αμφισβητούμενης κυριότητας ελληνικά νησιά, τα 152, μια λίστα που παίζει πάνω κάτω. Δηλαδή όταν διευρύνεις από μόνο σου την γκάμα, αμέσως και οι ξένοι και οι Αμερικανοί και οποιοδήποτε δημοσιογράφοι ανοίγουν και αυτή την γκάμα των ερωτήσεων. Νομίζω ότι είναι επικίνδυνη αυτή η λογική, αυτός ο άτραπος. Πρέπει να μείνουμε σταθερά σε αυτό το ΑΟΣ Υφαλοκρηπίδα και δεν μπορούμε να μιλάμε για ζώνες, θαλάσσιες ζώνες, γιατί οι θαλάσσιες ζώνες έχουν μια ευρύτερη γκάμα που περιλαμβάνουν εκτός από θέματα κυριαρχικών δικαιωμάτων, περιλαμβάνουν και θέματα κυριαρχίας. Το εδαφικό είναι ακόμα περισσότερο, πολύ σωστά το επισημάνετε, πάει ακόμα πιο βαθιά και νομίζω ότι είναι επικίνδυνη αυτή η συζήτηση. Κύριε Καμπουρίδη, προχωρώ, αλλά επειδή συγκυρμικά θα σας πάω πρώτα στον Αγκόρνο Καραμπάχ και μετά στο φιάσκο στη Λιβύη, γιατί και εκεί οι εξελίξεις είναι δραματικές, που όμως μπορεί να φωτοδοτούν κάτι οι εξελίξεις, διότι και εκεί μία ζώνη στην ουσία αυτόνομη με αναγνωρισμένη αρμενική εθνότητα στο Αζερβαϊτζάν έχουμε. Προσέξτε, δικαιούμαι να εικάσω ότι δεν είναι και τόσο του αέρος σενάρια που λένε ότι να ξεχάσουμε την επίρρεια, το λένε και Έλληνες καθηγητές, και όχι μόνο, και πολιτικοί. Στο Καστελόριζο, θα το πω ακριβώς όπως το λέμε, μια χεσά τόπος είναι, μπροστά σε ακτές, να ξεχάσουμε την επίρρεια και ό,τι συμπαρασύρει αυτό σε σχέση με τη μερική οριοθέτηση με την Αίγυπτο, της Ελλάδας και την επίρρεια της Κρήτης, Κάσο, Κάρπαθο, Ρόδο, και να πάμε σε ένα δωράκι του τύπου όπου δεν ενοχλούμε, προσέξτε τη διατύπωση, 10 ναυτικά μίλια. Δεν είναι 6, δεν είναι 10. Να δώσουμε όμως και κάποιες ζώνες δυτικά των νησιών μας στην Τουρκία, με ό,τι μπορεί να συνεπάγεται αυτό. Αλλά εμείς θα λέμε τα 6 τα κάναμε 10 σε ορισμένα σημεία. Σας φαίνεται πολύ μακρινό? Μακρινό δεν μου φαίνεται εμένα. Εγώ βλέπω υπάρχει μια διάθεση από την πλευρά μας να συζητήσουμε τέτοια θέματα. Υπάρχουν δηλώσεις της κυρίας Μπακογιάννη, Ροζάκης, υπάρχουν διάφοροι θεωρητικοί. Τα κείμενα των τεσσάρων που βάζουν στην ατζέντα και αυτά τα θέματα είναι επικίνδυνη λογική. Νομίζω ότι θα τρίζουν τα κόκκαλα των προγόνων μας. Αυτό δεν είναι μένουμε στο παρελθόν, πρέπει να αντλούμε από την ιστορία. Να προχωράμε. Κάποτε κάποιοι άνθρωποι πέθαναν για μια χούφτα γης, πέθαναν για να μην κάνουν ένα βήμα πίσω, κρατώντας την ελληνική σημαία ψηλά. Δεν μπορούμε να συζητάμε και να λέμε ότι είναι μια σπιθαμή εδάφους και δεν έχει επίρρεια το Καστελόριζο. Ας ρωτήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που τους ακρίτες στο Καστελόριζο που ζουν εκεί, αυτή η ερμηνεία πώς θα την αποδίδανε. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν στην Τουρκία, κάποτε ένας γέροντας από την Τένεδο, όταν συζητούσα κάποιο θέμα και λίγο καθυστέρησα να απαντήσω, δάκρυσε και μου λέει: «Μα ξεχάσατε». Λοιπόν, δεν είναι έτσι τα πράγματα, κύριε Σαγίνη. Είναι πιο σημαντικά. Καλό είναι να βλέπουμε την ιστορία μας, η ιστορία μας διδάσκει. Δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω. Το μόνο που μένει είναι να ισχυροποιήσουμε και να επιταχύνουμε το πρόγραμμα του δικού μας εξοπλιστικού προγράμματος προσλήψης ΕΠΟΠ μιας και δεν αποδίδουν οι σειρές των οπλητών θητείας να προχωρήσουμε τώρα. Είδα η Τουρκία προχθές ανακοίνωσε και προσλήψεις νέων ΕΠΟΠ στην ακτοφυλακή και στην στρατοχροφυλακή που είναι στην ουσία κομμάτια του στρατεύματος όταν εννοείται στο Υπουργείο Εσωτερικών όταν μπαίνουν σε πολεμική περίοδο. Νομίζω θα πρέπει να επιταχύνουμε το πρόγραμμά μας όλο αυτό το εξοπλιστικό, γιατί η Τουρκία καταλαβαίνει μόνο από στρατιωτική ισχύ και εκεί θα πρέπει να επενδύσουμε. Είναι επικίνδυνη κάθε τέτοια συζήτηση, κύριε Σαχίνη, το να δίνουμε και εγώ δεν το βλέπω ότι αν είναι κοντά ή μακριά, βλέπω ότι υπάρχει διάθεση από κύκλους στην Αθήνα να το συζητήσουμε. Θέλω ένα σχόλιο σας για τις δραματικές εξελίξεις στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ, Αρτσάχ κατά τους Αρμένιους εκείς περιοχής. Εγώ μένω στη διεθνή ορολογία όμως, δεν θέλω να μπλέξουμε σε αυτό. Το ζουμί εδώ είναι ποιο? Μείναν μόνοι προδομένοι από όλους, ακόμη και από την Αρμενία? Κύριε Σαχίνη, ήμουν ακόλουθος άμυνα στην Άγκυρα από το 2013 μέχρι το 2017 και είχα και παράλληλη διαπίστευση στον Πακού. Εκεί δεν είχαμε ακόλουθο άμυνας και κάλυπτα εγώ τα θέματα και πήγαινα πολύ συχνά. Από το 2014 και μετά οι Αζέροι
στην παρουσίαση που μας κάνουν στους ακολούθους που ήμασταν διαπιστευμένοι εκεί, δείχναν μια διάθεση, αλλάξαν το δόγμα τους, αλλάξαν ριζικά το στρατό τους. Διαμαρτυρόταν συνέχεια ότι δεν μας καταλαβαίνει η διεθνής κοινότητα. Αυξήσαν την γκάμα των χωρών που κάνουν εισαγωγές όπλων. Νότιο Κορέα, συζητούσαν με τη Σερβία για κάτι πυροβόλα, από την Τσεχία, κάποιες χώρες απίστευτα που κανένας δεν μπορεί να φανταστεί τι μπορούν να εισάγουν, γιατί θέλανε περισσότερους διεθνείς παράγοντες, περισσότερες χώρες που να τους έχουν ως συμμάχους στο θέμα τους τη διένεξη για τον Αγκόρνο Καραμπάχ. Μονίμως οι παρουσιάσεις που μας κάναν ήταν για τον Αγκόρνο Καραμπάχ. Αλλάξαν εντελώς το δόγμα τους. Άρχισαν, αν θυμάμαι, τον Οκτώβριο του 2014 έγιναν οι πρώτες κοινές ασκήσεις με τους Τούρκους. Πήγαν οι Τούρκοι ειδικοί. Πλέον οι Τούρκοι έχουν ολόκληρο τάγμα εκεί, δεν έχουν μόνο τους, έχουν και συμβούλους στο επιτελείο. Και είχαμε λοιπόν την πρώτη ρήξη και δοκιμασία. Την μεγάλη στρατιωτική δοκιμασία ήταν, αν θυμάμαι, τον Απρίλιο του 2015, που προχώρησαν κάποια μέτρα στον Ακόρνο Καραμπά. Τον πόλεμο των 44 ημερών 2020, όπου κατέλαβαν τα 10 από τα 13.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα του Ναγκόρνο Καραμπά, λοιπόν, το Αζερμπαϊτζάν, εκεί έβαλε τις βάσεις με την ανοχή της Ρωσίας λόγω της δικόστροφης επιλογής του Πατσινιάν, του πρωθυπουργού του Αζερμπαϊτζάν. Λοιπόν, έβαλαν τις βάσεις να εξαφανίσουν εντελώς τον Ναγκόρνο Καραμπά. Τον Ναγκόρνο Καραμπά έμεινε μόνο του. Βλέπουμε ακόμη και η Αρμενία της γύρισε την πλάτη, αν δείτε τις δηλώσεις του Πασινιάν χθες. Λοιπόν, και αφού τους το προηγούμενο διάστημα τους έκλεισαν τον διάδρομο του Λατσίν που είναι στον έλεγχο του Αζερβαϊτζάν, 120.000 άνθρωποι παρακαλούσαν για βοήθεια και ακόμα και χώρες ευαίσθητες στο θέμα το αρμενικό, μιλάω για την Γαλλία, βλέπουμε ότι δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτα. Νομίζω ότι η μεγάλη εικόνα, κύριε Σαχίνη, και αυτό που βλέπω που αποσκοπεί το Αζερβαϊτζάν τελικά, γιατί δεν τελειώνει εκεί το θέμα, το Ναγκόρνο Καραμπάχ έχει τελειώσει, ο κύριος σκοπός είναι να εκδιώξουν με τρομοκρατία, με στρόφιγγα στις άνθρωποι στα θέματα καθημερινής διαβίωσης, να εκδιώξουν τους Αρμένους που ζουν εκεί. Η μεγάλη εικόνα είναι, και βλέπω ότι χθες το θέμα αυτό έκανε δηλώσεις ο Υπουργός Μεταφορών της Τουρκίας, είπε πολύ καλή εξέλιξη για το διάδρομο του Ζενγκεζούρ. Αυτός ο διάδρομος, ξέρετε, είναι αυτός ο οποίος περνάει κάτω από το Ζενγκεζούρ, που είναι ανάμεσα σε Αρμενία και Ιράν. Είναι το μοναδικό κομμάτι που ελέγχει η Αρμενία και διακόπτει την επαφή της Τουρκίας με το Αζερβαϊτζάν και τον υπόλοιπο τουρκικό κόσμο. Είναι ένας διάδρομος εμπορικός, οικονομικός και στην ουσία μετουσιώνεται σε πολιτικό για την ένωση των τουρκικών κρατών, των αιώνων της Τουρκίας, στο σχέδιο του Ερντογάν. Λέγοντας λοιπόν ο Υπουργός Μεταφορών της Τουρκίας πολύ θετική εξέλιξη για τον άλλο διάδρομο, εννοούμε το νότιο σύνορο της Αρμενίας με το Ιράν, γι' αυτό και διαμαρτύρεται το Ιράν. Εκεί είναι και η μεγάλη, νομίζω, ο επόμενος στόχος του Αζερμπαϊτζάν θα είναι εκεί. Εκεί λοιπόν θα κληθεί η Ρωσία, γιατί μιλάμε για αρμενικό έδαφος, δεν μιλάμε για τον Ακόρνο Καραμπάχ που θεωρείται αζέρικο. Ναι. Εκεί λοιπόν θα είναι η επόμενη. Και να σου πω μια λεπτομέρεια, πάνω στα μέσα μάχης του Αζερμπαϊτζάν, όπως είχαν κάποια, νομίζω ήταν των Λακεδαιμονίων, των Σπαρτιατών, το Λάμδα, που ήταν οι Ρώσοι στην Ουκρανία, οι Αζέροι πάνω στα μέσα μάχης είχαν το ανάποδο δέλτα. Και όταν ρωτήθηκαν κάποιοι, είπαν ότι αυτό είναι το δέλτα, το ανάποδο, συμβολίζει το θύλακα του Ζενγκεζούρ. Δηλαδή, ο επόμενος στόχος είναι αυτός. Γιατί η Τουρκία θέλει να υπάρχει ένωση κερσαία και με το Αζερμπαϊτζάν, εμπορικός, οικονομικός δρόμος και πολιτικός για την υλοποίηση του δόγματος του αιώνα της Τουρκίας, η ένωση των τουρκικών κρατών. Άρα θεωρείτε ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ κάπου εδώ κλείνει, θα έχουμε ξεριζωμό και εκτοπισμό ενδεχομένως, αφού είναι αζέρικη επικράτεια, όσους θα θεωρήσουν ότι όχι τους αντιστάθηκαν, κάναν τρομοκρατικές ενέργειες, θα βρεθεί η φόρμουλα, θα πάνε σε φυλακές. Όμως ο νότιος διάδρομος που περιγράφεται μας εξηγείται με έναν τρόπο γιατί θα μας φέρει κοντά και σε εμπλοκή του Ιράν
και σε εμπλοκή του Ισραήλ που είναι σύμμαχος των Αζέρων επίσης. Φυσικά, αυτός είναι ένα στρατηγικό σημείο. Βλέπω τρώγονται συνέχεια μόνοι. Υπάρχουν μεγάλες συζητήσεις στην τουρκική τηλεόραση, στα μεγάλα κανάλια των Τούρκων ειδικών, και πολλοί ώρες για το θέμα της σημασίας αυτού του διαδρόμου. Είναι ένας διάδρομος που κάποιες χώρες είναι αντίθετες στο να πέσει στα χέρια των Τούρκων, είτε μιλάμε για Αζερβαϊτζάν ή Τουρκία. Όταν μιλάμε για Αζερβαϊτζάν, μιλάμε για Τουρκία. Εγώ έχω να πω ότι είδα κάτι βιντεάκια σε μέσα κοινωνική δικτύωση που χθες στον Μπακού κάνανε. Πανηγυρίζανε πολίτες κρατώντας σημαίες της Ρωσίας και της Τουρκίας. Όταν μιλάμε για Αζερβαϊτζάν, μιλάμε για Τουρκία. Αυτό εντάσσεται στο μεγάλο σχέδιο του οράματος του αιώνα της Τουρκίας. Και πρέπει να μας ενδιαφέρει το θέμα της Αρμενίας, γιατί οι Αρμένοι είναι όχι μόνο ομόδειξοι, είχαμε πάντα άριστες σχέσεις με την Αρμενία. Και επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι η υλοποίηση αυτού του οράματος του αιώνα της Τουρκίας συμπεριλαμβάνει και τις γαλάζιες πατρίδες, άρα είναι αντίθετος με τα εθνικά μας συμφέροντα και πρέπει να μας ενδιαφέρει άμεσα. Νομίζω ότι η Δύση δεν είναι μόνο ο Πούτιν. Εντάξει, η Ρωσία είναι ψυχρά, καθαρά στο θέμα της υπερονοτολογικής, σε μια τέτοια υπερονοτολογική βάση. Εξάλλου, ο Πασινιάν του έδωσε και μια καλή αφορμή, μιας και είδε τους Αμερικανούς, ναι. Τους Αμερικανούς, όμως νομίζω ότι η Δύση πούλησε τους 120.000 τους ανθρώπους που ζούσαν στον Αγκόρνο Καραμπάχ και πανηγυρίζουν πλέον στο Αζερβαϊτζάν σήμερα και στην Τουρκία πρωτοσέλιδα, ολοσέλιδες αναφορές στη νίκη του τουρκισμού απέναντι στους ορθόδοξους, χριστιανούς ορθόδοξους Αρμενίους του Αγκόρνο Καραμπάχ. Μάλιστα. Θέλω να κλείσουμε με αυτό που εγώ το λέω το μεγάλο φιάσκο της ανθρωπιστικής αποστολής των ενόπλων δυνάμεων, που όμως το μάρμαρο το πλήρωσαν προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Και θέλω να κλείσουμε ξεκινώντας από το εξής, κύριε Καμπουρίδη, και έχετε απόλυτη γνώση στο βαθμό που εσείς θέλετε να πείτε και αυτό που θέλετε να πείτε. Θα σας το ρωτήσω όμως ευθέως. Εχθές ανακοινώθηκε ότι με προεδρικό διάταγμα που υπεγραφεί την Τρίτη, μετά από πρόταση του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, κατόπιν εισήγηση του Αρχηγού ΓΕΘΑ και απόφαση του Συμβουλίου Αρχηγών Γενικών Επιτελείων, δόθηκε ο ανώτατος βαθμός μεταθάνατον στην Αντιπλήαρχο σε Υποναύαρχο, στην Επισμηναγό σε Υποπτέραρχο και στον Αρχιλοχία σε Συνταγματάρχη. Διαβάζω λοιπόν ότι στην ανακοίνωση του ΓΕΘΑ η αιτιολογία για την απονομή του τιμητικού μεταθάνατον ανώτατου βαθμού είναι διότι απεβίωσαν κατά την εκτέλεση υπηρεσίας που συνεπάγεται αυξημένο κίνδυνο. Συγγνώμη, το ΓΕΘΑ δεν αναγνωρίζει εκ των υστέρων ότι η αποστολή ήταν αυξημένου κίνδυνου? Ξέρετε, έχει γίνει πλέον θέμα εθνικού δικασμού και νομίζω το σημαντικό είναι ότι χάσαμε 5 ανθρώπους που είχαν να υπηρετήσουν την Ελλάδα και τα ελληνικά συμφέροντα σε μια περιοχή όπου συγκεντρώνει η Αφρική, συγκεντρώνει το κέντρο του παγκόσμιου γεωπολιτικού ενδιαφέροντος. Το διάστημα βλέπουμε ότι φεύγουν, εκδιώχνονται πρώην παλιές αποικιοκρατικές δυνάμεις, Γαλλία, Αγγλία, κυρίως Γαλλία, γίνονται πραξικοπήματα, κινήματα και εμφανίζονται καινούργιες, Κίνα, Ρωσία, είπα, και βλέπουμε η Τουρκία έχει λόγο εκεί. Σε κάθε σχεδιασμό, κύριε Σαχίνη, που θα κάνουμε από εδώ και πέρα σε κάθε χώρα της Αφρικής, είτε ανθρωπιστικά, είτε επιστημονικά ή όπως θέλετε, στέλνοντας ομάδες σε οποιαδήποτε αποστολή ειρηνευτική, οπωσδήποτε θα βαφτιστεί αυτή, θα πρέπει να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας. Θα πρέπει να γίνονται πολύ σωστές από πριν εκτιμήσεις και αναλύσεις αξιολογής κινδύνου ή απειλής, όπως θέλει, μπορεί κάποιος να το πει, προκειμένου να στείλουμε μια ομάδα. Λοιπόν, και ο εθνικός δικασμός ήταν, για να ξεκινήσω από την αρχή του επιχειρήματός μου, αν τελικά ήταν τρομοκρατικό χτύπημα ή τροχαίωμα, αυτό είναι το σημαντικό. Φυσικά αυτοί οι άνθρωποι έπεσαν, σκοτώθηκαν, είτε είναι τροχαίο είτε είναι τρομοκρατικό χτύπημα. Εγώ έχω τη δική μου άποψη. Εγώ είδα από μέσα κοινωνικής δικτύωσης τα αραβικά που κυκλοφορούσαν με αφορμή το φωτογραφικό υλικό της ελληνικής αποστολής που κακώς δημοσιεύτηκε από πριν, στοχοποιήθηκε. Είδα ότι στοχοποίησαν την ελληνική την
την ελληνική αποστολή. Τι κακός, μια... μισό λεπτό, τι κακός δημοσιεύτηκε εμένα, το λέτε, ρητορικό είναι. Ο αρχηγός Γεθά δημοσιοποίησε. Με συγχωρείτε δηλαδή. Όχι, εγώ το ανέφερα γενικόλογα, ο αρχηγός Γεθά το δημοσιοποίησε, ήταν μεγάλο λάθος. Μερικά πράγματα δεν είναι, ξέρετε, show off, δεν είναι δηλαδή, μερικά δεν είναι όλα προβολή. Η προβολή μπορεί να την κάνεις μετά, σημασία έχει η επιτυχία, το αποτέλεσμα. Την προβολή μπορεί να την κάνουν μετά. Ο αρχηγός Γεθά το δημοσιοποίησε, λοιπόν, και αυτό το εκμεταλλεύτηκαν. Εγώ είδα στοχοποίηση της ελληνικής αποστολής, μια γυναίκα η οποία, Λίδια, που μένει στην Τρίπολη, που σπούδασε στο τουρκικό πανεπιστήμιο των κατεχομένων, έκανε διδακτορικό εκεί, έβγαλε ένα μήνυμα στο οποίο λέει ότι η τουρκική αποστολή, το λεωφορείο, μιλούσε για τη δική μας αποστολή και την ονόμαζε τουρκική. Θα κινηθεί ο δικός αυτό το δίκτυο, λοιπόν, και στην ουσία το στοχοποιούσε σε μια περιοχή που είναι αντιτουρκικό το αίσθημα. Την περιοχή που μιλάμε εκεί. Α, μάλιστα. Να σας το κάνω και χειρότερο. Η φωτογραφία που κυκλοφόρησε ήταν από το αεροδρόμιο της Βεγγάζης χωρίς πίξελ. Μας την έστειλε χθες ο κύριος Πικραμένος από τη Μασαλία. Χωρίς πίξελ, καν. Ναι. Σοβαρά μιλάμε τώρα. Και είμαι αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλά ερωτήματα σε αυτό. Γιατί το θέμα της ασφάλειας της ελληνικής ασφάλειας. Άρα για σας είχε στοχοποιηθεί, δεν λέτε ότι συνέβη αυτό, αλλά λέτε εκ προημίου είχε στοχοποιηθεί. Εκ προημίου είχε στοχοποιηθεί. Εγώ ανέρτησα και συγκεκριμένα μηνύματα. Λοιπόν, δεν πρέπει από πριν να το. Δεν έπρεπε από πριν να διαφημιστεί αυτή η ενέργεια. Mm. Είχε στοχοποιηθεί. Τώρα, υπάρχουν ειδικοί που θα πρέπει να δουν αν τα 100 λίτρα πετρελαίου, γιατί ασκεπμένως κάποιοι το γράφουν καύσιμο, τα Land Cruiser στην Αφρική και στη Μέση Ανατολή, και αν είναι πετρέλαιο. Ναι, εδώ μας είπαν ότι ήταν μετασκευασμένο με υγραέριο. Ακούσαμε και αυτό. Άμα θες να βρεις δικαιολογίες. Για να πάει αλλού η συζήτηση, θα τις βρεις. Αυτό θέλω να σας πω. Και πείτε μου, η αποστολή στήθηκε σωστά με την εμπειρία που έχετε, όλοι μαζί σε ένα τουριστικό λεωφορείο? Όχι, κύριε Σακίνη, δεν στήθηκε σωστά. Θα πρέπει να υπάρχουν δικά μας οχήματα με ασφάλεια δική μας μπρος πίσω, να απαγορεύεται η προσέγγιση, να απαγορεύεται κάθε πιθανή δυνητική απειλή απέναντι στο. Η ασφάλεια δεν μπορεί να είναι μέσα στο ίδιο το λεωφορείο. Ήταν λάθος. Νομίζω έγινε λάθος εκτίμηση της απειλής του κινδύνου. Μάλιστα. Και μετά ψάχνουμε τρόπο για να. Επικοινωνίες λέμε ότι δεν υπήρχαν γιατί τα κινητά δεν λειτουργούσαν, αλλά στις φωτογραφίες οι Λίβοι που έσπευσαν εκεί είναι με τα κινητά και μιλούν ή τραβούν φωτογραφίες. Καλά, πες στις φωτογραφίες, τραβούν. Μιλούν στα κινητά. Μόνο τα δικά μας δεν πιάνουν. Και μου λένε πολλοί ότι βλέπουν και στο πίσω μέρος τρύπες. Τώρα ήταν πριν, μετά, κανείς δεν ξέρει. Δεν ξέρω. Ας τα βρουν οι ειδικοί, αλλά εδώ είναι προφανές ότι ήταν. Δεν υπήρχε σχεδιασμός, θα το πω έτσι. Διαφωνείτε? Όχι, συμφωνώ απόλυτα μαζί, κύριε Σακίνη. Δεν υπήρχε σχεδιασμός. Θα έπρεπε να υπάρξει καλύτερο σχεδιασμός, καλύτερη οργάνωση για την ασφάλεια του προσωπικού μας και πιστεύω ότι οι έρευνες θα πρέπει να στραφούν εκεί και να αποδοθούν ευθύνες. Μου λέει κάποιος εδώ, το ότι οι Γάλλοι πήγαν εκεί χωρίς προβλήματα. Μήπως ενισχύει την υποψία που έχει ο κύριος Καμπουρίδης από αυτά που είδε στο διαδίκτυο να κυκλοφορούν με την ανάρτηση της φωτογραφίας της ελληνικής αποστολής? Μπορούμε να δούμε άλλες χώρες πώς στείλανε και με τι μέσα και με τι ασφάλεια. Να δούμε οι Τούρκοι τι στείλανε σε μια εχθρική περιοχή για αυτούς ή οι Ιταλοί τι στείλανε. Νομίζω, μπορεί κάποιος να δει, ξέρετε, να δει αν μιλάμε για σύγκρουση. Σκεφτείτε ένα Land Cruiser που λένε ότι χτύπησε με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Εγώ το λεωφορείο, υπάρχει ένα πολύ καλό βίντεο που δείχνει το λεωφορείο περιμετρικά. Γιατί οι φωτογραφίες δείχνουν μόνο από πίσω. Το λεωφορείο δεν φέρει κάποιο χτύπημα από τρακάρισμα. Που λέει ότι από τη σύγκρουση πετάχθηκε έξω ο συνταγματάρχης, ο επικεφαλής και άλλο ένα άτομο. Το λεωφορείο, η κάσα του λεωφορείου, δεν φέρει κάποιο σημείο που να έχει, να είναι παραμορφωμένο. Νομίζω υπάρχουν πολλά ερωτηματικά. Νομίζω η σπέκουλα θα πρέπει να στραφεί στην σχεδίαση που λέτε και όχι τελικά ήταν τροχαίο ή τρομοκρατικό. Και θα πρέπει να γίνει μια εντελεχής έρευνα και απόδοση ευθυνών, γιατί αυτοί οι άνθρωποι πήγανε χαμένοι, τους θεωρώ ήρωες, πήγαν για την εξυπηρέτηση των ελληνικών συμφερόντων και κάθε σχεδίαση από εδώ και πέρα μιας ανάλογης αποστολής θα πρέπει να γίνεται εξονικιστικά. Ξέρετε, όταν γίνεται συγκεντρωτική διοίκηση, μιλάω γενικότερα, γίνεται συγκεντρωτική διοίκηση και όλα είναι τα αναλαμβάνει ένας, τότε έχουμε προβλήματα. Θα πρέπει
να υπάρχει μεγάλη αποκέντρωση. Αυτό επιβάλλουν και τα σύγχρονα πεδία μάχης. Ο σύγχρονος τρόπος διοίκησης θα πρέπει να γίνεται αποκέντρωση αρμοδιοτήτων για να μπορεί να λειτουργεί καλύτερα και ασφαλέστερα το σύστημα γενικότερα. Μου λέει εδώ ένας φίλος, επειδή φαίνεται στα πλάνα που λέει ο κύριος Καμπουρίδης πράγματι αυτό, αλλά αντιθέτως φαίνεται φουσκωμένη σκεπή. Μπορεί να είναι αποστικό κύμα, μπορεί να υπήρχε ενάρκη, είναι διάσπαρτη η περιοχή. Πολλά μπορεί, ρε παιδιά, τώρα δεν κάνουμε. Όλα παίζουν. Αυτό που βλέπω, κύριε Σαχίνη, και μου προκαλεί εντύπωση είναι ότι είδα ένα διαλυμένο, οπότε κανένας δεν έβαλε στη συζήτηση, εάν ήταν παγιδευμένο το αυτοκίνητο που προσπερνούσε, που βρέθηκε κοντά στο δικό μας, ή αν θέλετε συγκρούστηκε. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπήρχε σύγκρουση. Χωρίς να ξέρουν αυτοί οι άνθρωποι, εγώ δεν θεωρώ ότι πήγαν και χτύπησαν πάνω στο δικό μας εσκεμμένα. Γιατί βλέπουμε ένα όχημα πολύ ισχυρό, το Land Cruiser, όλοι ξέρουμε, το οποίο είναι διαλυμένο, είναι μια άμορφη μάζα. Αυτό δεν μπορεί από μια έκρηξη, από καύσιμο να γίνει. Δεν είμαι ειδικός σε αυτά τα θέματα. Ναι. Έχω δει καταστραμμένα οχήματα από την περίοδο 15-16 που γινόταν οι μεγάλες βομβιστικές επιθέσεις στην Τουρκία. Δεν ήμουν παρόν. Μετά πήγαινα να δω τα απόρρια. Είδα από απαγιδευμένα οχήματα, τότε το PKK, οι ISIS που είχε κάνει βομβιστικές επιθέσεις. Το βλέπεις μια μεγάλη ποσότητα θηκρητική ύλη, πώς μετατρέπει σε άμορφη μάζα ένα όχημα. Δεν υπάρχει Land Cruiser. Υπάρχει ένα σωρός σιδερικών. Δεν νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει από μια έκρηξη καυσίμου. Δεν έχω να πω κάτι άλλο σε αυτό το θέμα. Αντιστράτηγε, εν κατακλείδη, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Σαν πολλά δεν μαζεύονται όμως σε ένα καλοκαίρι, με συγχωρείτε. Δηλαδή, από τη μία έχει το περίφημο Μανιτάρι στη Νέα Αγχίαλο, όχι μια οποιαδήποτε μονάδα. Σήμερα έχει δορυφορική εικόνα, έχει πνιγεί το Στεφανοβίκιο η βάση. Και το τι έχει συμβεί εκεί, περιμένουμε να μας το πει υπευθύνως το ΓΕΘΑ ή το Υπουργείο, διότι έχει συμβεί, με τα λόγου γνώσεως το λέω. Και οι επικοινωνιακές τσιριμόνιες καλές είναι, αλλά αυτά είναι από τη μία χρήματα του ελληνικού λαού φορολογουμένου και από την άλλη κόπος, ακόμη και σε δύσκολες οικονομικά περιόδους, να κρατηθούν σε υψηλότατο επίπεδο από τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Κατά συνέπεια, οι ηγέτες πρέπει να αναλαμβάνουν τις ευθύνες. Έρχεται και η ιστορία της Λιβύης τώρα. Με συγχωρείτε, πολλά δεν μαζεύονται. Μαζεύονται πάρα πολλά. Θα επιμείνω, γιατί έχει πολύ νόημα αυτό που είπα πριν από λίγο, θα πρέπει να αφήσουν τους διοικητές και τους αρμοδίους με βάση τους κανονισμούς και τις διαταγές και τις οδηγίες στη λήψη αποφάσεων, να αφήσουν να παίρνουν την ευθύνη, να λαμβάνουν να γίνεται αποκέντρωση αρμοδιοτήτων, αποκέντρωση, και να έχουν εμπιστοσύνη στους διοικητές και να αφήνουν να κάνουν τη δουλειά τους αυτοί και να λαμβάνουν την ευθύνη. Όταν υπάρχει η αρχή του ενός, ο οποίος αυτός λέει θα γίνει έτσι, αλλιώς και τα λοιπά, και στο τέλος την ευθύνη την αναλαμβάνουν μικροί, αμέσως οι μικροί, και όταν λέω μικροί εννοώ τον διοικητή της Αγχιάλου, τον διοικητή του Στεφανοβικίου κτλ. Αυτούς θεωρώ μικρούς, αμέσως αυτός γίνεται ένα εργαλείο, γίνεται ένας άνθρωπος άβουλο, όργανο, και το μόνο που προσπαθεί είναι να αποφεύγει τις ευθύνες. Λοιπόν, δεν λειτουργεί έτσι ο στρατός. Θα πρέπει να γυρίσουμε πίσω και να αφήσουμε το στρατό να αναπνεύσει τα μικρά μας στελέχη, να τα δώσουμε πρωτοβουλία, να παίρνουν αποφάσεις και να είναι αυτοί υπεύθυνοι. Μόνο έτσι θα λειτουργήσει σωστά ο στρατός. Όταν έχουμε την αρχή του ενός ανδρός που μόνο αυτός αποφασίζει και αναθέτονται μετά οι ευθύνες στους υπολείπους, θα δούμε και άλλα χειρότερα, κύριε Σαχίνη. Λάζαρος Καμπουρίδης, με πολύ αγάπη και για το χώρο που υπηρέτησε τόσα χρόνια με υπευθυνότητα και θα έλεγα και κάτι παραπάνω, αλλά και με πολύ πάθος για αυτή τη χώρα. Καλημέρα, κύριε Καμπουρίδη, να είστε καλά. Πολύ. Να είστε καλά.